τους οδήγησε στην κατάκτηση του τελευταίου πρωταθλήματος μεταξύ άλλων. Πρώτη κατοχή για τους φιλοξενούμενους. Golden βρέπει πάρα πολύ ωραία το κόψιμο του Νετζίπογλου από τη δημιουργία του Αμερικανού σέντερ. Η πρώτη πόντι από τον Όμηρο Νετζίπογλου είναι για την ΑΕΚ. Ο δίπλαρος τις τελευταίες εβδομάδες απόντος του Λάνστον Χολ. Άλλος ένας που συνδέει τις δύο ομάδες. Βγήκε μπροστά. Πάρα πολύ καλές εμφανίσεις. Ο Κόρο πήγε για το κάρφωμα. Βρήκε Στεφάνη. Χαμένη ευκαιρία για τους γηπεδούχους. Η συνεργασία βγήκε καλά. Το τέλειωμα όμως δεν βρήκε στόχο. Μάλλον πάτησε λίγο μακριά ο Κόρο. Golden υπό την πίεση του ο Κόρο. Χαμπ, τελειώνει ο χρόνος, στα 4 δευτερόλεπτα ξεφορτώθηκε την μπάλα. Ο Κουζέλογλου όχι με τις καλύτερες συνθήκες, μάχη για το rebound με τη βοήθεια του ο Κόρο μάζεψε ο Wells. Περιμένουμε ένα παιχνίδι με αρκετή ένταση. Η Καρδίτσα παραδοσιακά πάει σε υψηλές ταχύτητες και επίσης μπορεί να παίξει σε αυτό τον ρυθμό. Δίπλαρος, πάρα πολύ ωραία δημιουργία. Η δεύτερη απόπειρα του ο Κόρο επίσης δεν βρίσκει στόχο. Αν και έμοιαζε καλό το τέλειωμα, δεν του έκανε το χατήρι μπάλα. Παραμένει στο 0 η Καρδίτσα από το γόνο. Εύκολα λάθη, κάποια ανακριβή περισσότερο τελειώματα. Χαμένες ευκαιρίες εκατέρωθεν ως τώρα. Wells είδε ένα κενό, όχι και τόσο ορθολογιστική η κίνησή του. Παραμένει στο 0 η Καρδίτσα. Ο Χαμπ έκανε να δοκιμάσει και παίρνει 3 βολές. 3 στο στόχο, 0-5. Περιμένουμε να δούμε και τον Ομπιέση, τον Γερμανό, που λογικά θα πάρει σήμερα λεπτά. Λιούις. Καλύτερη τύχη αυτή η προσπάθεια μέχρι μέσα. Προηγούμενες προσπάθειες του ο Κόρο κυρίως δεν είχαν την διακατάληξη. Πρώτη πόντι για την Καρδίτσα. Golden στο short roll, καλή η κυκλοφορία, κακό το σου του Νετζίπογλου όμως. Βάλα με το ζόρι, αν βρήκε Στεφάνη. Δίπλαρος, δεν του κάναν φάουλ εκεί οι φιλοξενούμενοι. Άλλη μια φορά που τάισαν τον Οκόρο, εδώ κέρδισε φάουλ. Με τη διαφορά στο ελάχιστο. Golden βρέθηκε με την μπάλα δική του πριν το μισό γήπεδο, πέρασε έγκαιρα. Βγαίνουν δυναμικά εδώ οι παίκτες της Καρδίτσας. Αυτό δημιουργεί κενό. Κουζέλογλου κερδίζει με τη σειρά του φάουλ. 1 στις 2. Το σκορ στο 4-6. Wells. Σελάκης για ένα θεματάκι, αλλά είναι παρόν σήμερα. Κάνει δουλειά στο post για να δημιουργήσει από εκεί για τον Λιούις. Πολύ δυναμικά ο Golden. Στο 1 Φανώς άμεση εκτέλεση για την Καρδίτσα. Ο Σελάκης θα εκτελέσει και θα βρει και στόχο παρά την πίεση χρόνου. Δεν είχε βέβαια πίεση αντιπάλου, αλλά δεν είναι και εύκολο να εκτελέσει αμέσως. 6-6. Golden και πάλι ως δημιουργός. Κουζέλογλου, η συνεργασία των ψηλών. Δεύτερη προσπάθεια, το μπλοκ από τον Οκόρο. Ο Νιγηριανός προσπαθεί να ανοίξει και τον ευνηδιασμό. Δίπλαρος Κασελάκης, γρήγορη κυκλοφορία. Αμαρκάριστος και στον στόχο ο Σαχάντα Wells. Προβάδισμα για τους Θεσσαλούς. 9-6. Κουζέλογλου και πάλι βλέπει το κενό. Ωραία δημιουργία για το lay-up του Μπράις. Είναι αρκετές φορές που οι παίκτες της ΑΕΚ έχουν βγάλει όμορφες συνεργασίες, ακόμη και με δημιουργούς ψηλούς. Ο Golden τώρα, ο Κουζέλογλου, 9-8. Σελάκης αμαρκάριστος, δεν βρήκε στόχο. Του δώσε το σουτ η άμυνα της ΑΕΚ. Έμεινε το 9-8. Ο Κουζέλογλου δεν πήρε την προσπάθεια. Ο Golden ψάχνει τις επιλογές του. Χαμπ ξανά. Είδε το κενό.
Παράβαση. Σφύριμα ύστερα για την ΑΕΚ. Ελευθερώθηκε, εκτέλεσε τον στόχο. Πρέντις Χαμπ έχει ήδη 6. 9-11 και πάλι μπροστά η ΑΕΚ. Δίπλαρος και πάλι είδε το κενό, διάβασε όμως και βγήκε δυναμικά ο Μπράις. Ευκαιρία της ΑΕΚ να βρει ανοργάνωτη την αντίπαλη άμυνα. Όχι, επέστρεψε η καρδίτσα. Ο Κουζόλογλου πάντως το πήρε στο transition. Μάζεψε ο Δίπλαρος και με τη σειρά του τρέχει για να βρει ανοργάνωτη την αντίπαλη άμυνα. Γκολ φάουλ. Ο Λιούις αξιοποίησε και τη βολή. Άλλη μια αλλαγή προβαδίσματος. 12-11 ως απάντηση στο τρίποντο νωρίτερα. Και την προσπέραση της ΑΕΚ. Στο παρκέ ο Χάντερ Χέιλ, για να δούμε και τον Αμερικανό σκόρερ. Γκόλντεν κυκλοφόρησε ωραία. Ο Χαμπ, άλλο ένα τρίποντο από τον Πρέντις Χαμπ, το δεύτερο του άμεσο, γιατί έχει και ένα έμεσο με 3 βόλες. Οδηγεί στο σκοράρισμα την ΑΕΚ με 9. Πλέον καλή κυκλοφορία, Λιούις θα το πάρει, ο μαρκάριστος, απάντηση. Επίσης, 15-14. Αρκετά ψηλά το σκορ για 6 μόνο λεπτά παιχνιδιού. Σε έναν πολύ ενδιαφέροντα αγώνα. Με καλή ροή και στις δύο επιθέσεις. Ράις τον τιμωρεί, ο Κόρο ήρθε ως βοήθεια και έδωσε άλλο ένα στόπ. Τη φάση τουλάχιστον, γιατί έχει 7 δευτερόλεπτα. Κέιλ το σκέφτηκε, αποφάσισε στον αέρα να πασάρει. Κουσμίνσκας επίσης στο παρκέ, άλλος ένας εξαιρετικός επιθετικός. Ο Μπράις δεν βρίσκει στόχο, μαζεύει ο Κασελάκης, αρκετά σωρευμένο επιθετικό ταλέντο στο παρκέ αυτή τη στιγμή για την ΑΕΚ. Αλλά τα τρίποντα τα βάζει ο Λιούις, δεύτερος στη σειρά, 18-14. Και ισχύει και για αυτόν ότι είπα και για τον Χαμπ. Έχει 3, γιατί έβαλε και τον γκολ φάουλ νωρίτερα. Wells κλέβει, ολοκληρώνει με lay-up. Ένα καλό momentum. Του. Και για ένα λάθος έκανε την επόμενη φάση στην άμυνα. Προφανώς και οι τόνοι ανέβηκαν από τον προπονητή της Ένωσης για την κακή αμυντική παρουσία στα τελευταία 2 λεπτά. Από την άλλη πλευρά στην καρδίτσα προφανώς υπάρχει μεγάλη ικανοποίηση. Είναι χαρακτηριστικό ότι στο πρώτο τρίποντο του Wells ο Παπα-Νικολόπουλος χειροκρότησε πριν ακόμη η μπάλα φύγει από τα χέρια του παίκτη του, καθώς ήταν ελεύθερος ότι υπάρχει ικανοποίηση. Είπε συνεχίστε την πίεση. Παρεμπιπτόντως τα τρίποντα για την καρδίτσα είναι 3-4. Πολύ καλό νούμερο για αυτό το σημείο. Στο παρκέ και ο Μπιέτσι για την ΑΕΚ. Πρώτη εμφάνισή του στο ελληνικό πρωτάθλημα. Ο Γερμανός έχει κάνει ήδη συμμετοχές στο Basketball Champions League. Κουσμίνσκας και από αυτόν περιμένει όθηση στο σκοράρισμα Σάκοτα, όπως και από τον Χάντερ Χέιλ. Γκόλντεν για τον Κουσμίνσκας, τον οποίο ακολουθεί, είδατε πόσο μακριά στην άμυνα. Ενώ ο Μπιέτσι κερδίζει βολές από τον δίπλαρο και θα τώρα 16. Δίπλαρος κρατάει σταθερά τα ενία, δεν έχει δώσει ακόμη χρόνο στον Λάγκστον Χολ ο Παπα-Νικολόπουλος. Λιούις, παιχνί του δόρατος ως τώρα με 11 πόντους. Θα πάρει άλλη μια προσπάθεια, ιδιαίτερα δύσκολη κι όμως. Υποπίεση χρόνου, υποπίεση αντιπάλου. 13 από τον Ματ Λιούις. Κέιλ τον ακολουθεί ο δίπλαρος, ο Χόρκλερ πήγε για το κλέψιμο, ο Μπιέση κράτησε, πήρε φάουλ και μάλιστα φάουλ που θα φέρει και μαζεύει ξανά τη διαφορά, 22-18. Δυναμικά ο Κουσμίνσκας δεν ολοκλήρωσε, ο Χόρκλερ για τον Άλεν. Άλεν δεν πήρε την προσπάθεια. Στα 5 δευτερόλεπτα ο δίπλαρος και πάλι καλύτερα να αποφασίσει. Έχασε για λίγο τον έλεγχο, θα πάει στο σουτ με δύσκολες συνθήκες. Η αναπήδηση ευνόησε τον Χόρκλερ. Γκολ φάουλ. Ο Νόα Χόρκλερ είχε πάρει. Δεν ολοκλήρωσε το μεσοτρίποντο ο Αμερικανο-Βρετανός. Συν 6 για τη θεσσαλική ομάδα.
Χαμπ για το τρίτο του. Και αυτό 24-21 με τον Πρέντις Χαμπ να έχει βάλει 3 τρίποντα και συνολικά 12. 12 από τους 21 της ΑΕΚ. Αν είναι από τον Χέιλ, θα βγει αυτός για να καρφώσει. Προσωπική φάση, άμεση μετατροπή της άμυνας έφυγε. Κώστας Κούσης. Στο Λιούις, στον Άλεν και στον Wells ήταν οι κυριότερες εντολές του Νίκο Παπα-Νικολόπουλου για να μπορέσουν να ξεπεράσουν αυτό το ας πούμε pressing της ΑΕΚ. Περιμένοντας κάτι τέτοιο βεβαίως από την ομάδα του Ντραγκασόκατα. Από την άλλη πλευρά, στον πάγκο της Ένωσης υπήρχε βελτίωση στα συναισθήματα. Είπε ο Ντραγκασόκατα, συνεχίστε έτσι, σας είπα ότι πρέπει να παίξουμε άμυνα. Άλλο ένα δύσκολο του Λιούις, δεν βρίσκει στόχο αυτή τη φορά και μάλιστα έβαλε αυτή που φαντάζομαι δεν θα δώσει χρόνο στην καρδίτσα. ΑΕΚ με 5-0 από το τρίποντο του Χαμπ και το κάρφωμα του Χέιλ. Το μάζεψε στο ελάχιστο και τώρα μπορεί και να προσπεράσει στο φινάλε της περίοδου. Χάντερ Χέιλ με τον Λάγκστον Χολ απέναντί του. Απέφυγε εύκολα, φάουλ, ένα στρίλμα με κάποια καθυστέρηση. Πολύ του Ζέλκο Βράντοβιτς και βέβαια πέρσι με τον Προμηθέα 0-2, παράδοξο. Ο Χολ δεν είχε ούτε χώρο. 6-6 της καρδίτσας. Πρώτη κατοχή στο δεύτερο δεκάλεπτο για τους γηπεδούχους που παίζουν με Χολ, Άλεν, Κασελάκη ο οποίος επιτέθηκε στον Κουσμίνσκα, στον τιμώρησε ο Λιθουανός, Καμπερίδη πρώτη φορά και Χόρκλερ. Κουσμίνσκα στο transition, στον στόχο, προσωπικές φάσεις του Μιντάουγκας Κουσμίνσκας και στην άμυνα και στην επίθεση. Μπροστά ξανά η ΑΕΚ, η οποία ξεκίνησε με Καράμπελα, Ομπιέση, Κουζέλογλου, Χέιλ και Κουσμίνσκας. Με τον Κουζέλογλου στο 5, ακολουθώντας δηλαδή και το σχήμα του Παπα-Νικολόπουλου που έβαλε τον Χόρκλερ αναγκαστικά στο 5 με τον Ακόρο να έχει φάουλ. Καλά ξοδεμένο από τον Λάγκστον Χολ. Χέιλ με τον Καμπερίδη. Χόρκλερ ακολουθεί τον Χέιλ, ο οποίος σουτάρει και πάλι βρίσκει στόχο. Είπαμε, έχει πολλές μονάδες που έχουν την προσωπική φάση στο παιχνίδι του ΣΙΑΕΚ. Το είδαμε με τον Κουσμίνσκα, το είδαμε με τον Χέιλ, νωρίτερα με τον Χαμπ. Ο Άλεν δεν μπορεί να απαντήσει. Ένα καλό momentum για την ΑΕΚ που βρίσκει ξανά επίθεση του transition. Κουσμίνσκας πατώντας τη γραμμή, για 2 είναι. 20... Από την άλλη πλευρά, ο Ντραγκασόκατα στο time out του δεκαλέπτου είχε ζητήσει από τον Λιθουανό να πάρει πρωτοβουλίες και έδειξε στο πινακάκι του κάποια συστήματα και έτσι ακριβώς έγινε. Έβαλε 2 συνεχόμενα τρίποτα και έκανε και την τάπα στην προηγούμενη αμυντική φάση. 8-0 με την ΑΕΚ να βρίσκει 2 επιθέσεις στο transition. Η καρδίτσα ακόμη ψάχνει τους πρώτους της πόντους στην περίοδο και τους βρίσκει εδώ με τον Οκόρο. Το 6-31 ο Νιγηριανός επέστρεψε για να πάρει πάλι μπάλες. Καμπερίδης στον Χέιλ. Ο Βελογλου παραμένει στο 5. Φάουλ στο σκριν. Όθη του Νιγηριανού. Ο Σάκοτα προφανώς δεν θέλει να πάρει ρίσκα και επανέφερε κλασικό πεντάρι. Χέιλ για το δεύτερό του και αυτό. Χέιλ έχασε 2 βολές, αλλά αυτό ήταν το παράδοξο. 2 στα 2 πίσω από τα 6.75. Συν 8 πια για την ΑΕΚ. Άλλον ελευθερώθηκε, ενδιάμεσο σουτ στον στόχο από τον Τρέβον Άλεν που ως συνήθως έρχεται από τον πάγκο για να δώσει μπόλικη ενέργεια ξεκινώντας από την άμυνα. Χόρκλερ από την πίεση, από την άμυνα του Χόρκλερ ο Κουσμίνσκας υπέπεσε σε λάθος. Η ιδέα καλή ήταν, αλλά η ακρίβεια της πάσας όχι. Και ο στην καρδίτσα να βρει εύκολους πόντους στο transition. Καραμπέλα στον Χολ. Χόρκλερ με ταμπλό και άλλη μια όμορφη συνεργασία. Μάζεψε στο μισό τη διαφορά. 8 στους 4 υπέρ της ΑΕΚ. Έχει βρει μπόλικο σκορ πίσω από τα 6.75. 6 τρίποντα σε 10 προσπάθειες ως τώρα. Ο Μπιέση θα είναι αποστάρει τον Άλεν. Ο Γερμανός κάνει μια περίτεχνη προσπάθεια, αλλά μάλλον εξεζητημένη. Για κάτι αρκετά δύσκολο εκεί. Άλεν ως το layup, το αγαπημένο παιχνίδι
τεχνική ποινή στον Παπα-Νικολόπουλο. Χέιλ που έχει ζεσταθεί γενικώς. Καμπερίδης κοντά του στις τελευταίες φάσεις. Κουσμίνσκας. Μπράις είναι μαρκάριστος. Δεν βρίσκει στόχο. Μάχη ψηλά ο Χόρκλερ νικητής. Συν 3 για την ΑΕΚ. Η Καρδίτσα όμως μάζεψε μεγάλο μέρος της διαφοράς που είχε πάει και στους 8. Άλεν με τον Κουσμίνσκας. Πάλι από την αρχή. Βγήκε επιθετικά ο Λιθουανός στον Αμερικανό που καθυστέρησε λιγάκι. Ο Χόρκλερ θα κάνει ένα άτσαλο τελείωμα. Ο Κόρο εντός χρόνου. Νομίζω ότι είναι πράγματι εντός χρόνου και οι διαιτητές δεν κάνουν τον κόπο να ελέγξουν, και εγώ αυτή την εντύπωση έχω ότι είναι πράγματι εντύπωση. 34-35 μπάλα για τους Θεσσαλούς που μπορούν να προσπεράσουν. Άλεν. Χόρκλερ και πάλι δυναμικά. Μάζεψε όμως ο Μπράις. Πολύ ωραίο παιχνίδι. Υψηλής έντασης. Καράμπαλας μπερδεύτηκε με τον Σκορδίλη. Έκλεψε ο Κόρο. Ένα φτηνό λάθος για την ΑΕΚ. Άλεν έχει δώσει πολλή ενέργεια, όπως συνηθίζει, και βάζει μπροστά την ομάδα του. Η Καρδίτσα, θυμίζω, ήταν στο μείον 8. 26-34 έκτοτε. Έβαλε τα χέρια, τώρα η μπάλα έπεσε εκτός γραμμών. Χαμπ έδωσε μεγάλη όθηση στο πρώτο δεκάλεπτο στην ΑΕΚ. Κόρο άλλο ένα μπλοκ, τρίτο του σήμερα. Και πάλι ως βοήθεια. Εδώ το λάθος είναι του Άλεν. Και φάουλ από τον Καμπερίδη στον Χάντερ Χέιλ. Εκατέρωθεν λάθη, η ΑΕΚ έχει πάλι δική της κατοχή και την ευκαιρία να προσπεράσει αν ο Χέιλ βρει στόχο. Το σου ήταν κοντό, μάζεψε μακρινό rebound ο Καμπερίδης. Αυτό το σχήμα με Χολ, Άλεν στα γκάρντ, Καμπερίδης στο 3 και Χόρκλερ. Ο Κόρο έχει λειτουργήσει. Χόρκλερ ψηλά, η μάχη, μαζεύει ο Χαμπ. Δυσκολεύονται οι επιθέσεις σε αυτό το τελευταίο δίλεπτο. Είχε πάει πολύ ψηλά το σκορ νωρίτερα. Και οι δύο ομάδες είναι σε τροχιά 45 πόντων. Και υποπίεση, μεγάλο σουτ. Ο Χολ τι άλλο να κάνει, τον είδα χαρακτηριστικά, είναι σαν να λέει, γελούσε σαν να έλεγε τι να κάνω άλλο. Η ΑΕΚ έχει 7 στα 13 πίσω από τα 6,75. Ο Κόρο δεν τα καταφέρνει. Η μάχη, νικητές οι φιλοξενούμενοι στην κατοχή. Από την προσπάθεια του Χαμπ πρωτίστως. Ο Μπιέση έχει πλεονέκτημα απέναντι στον Χόρκλερ. Ωραίο τρίγωνο με τον Γκόλντεν και αποδέχτη τον Κουσμίνσκας. Δεν είναι η πρώτη φορά που ο Γκόλντεν λειτουργεί ως έμεσος δημιουργός. Κουσμίνσκας και πάλι σκοράρει. Συν 4 για την ΑΕΚ. Άλεν απέναντι στην άμυνα του Κουσμίνσκας. Και αυτό ήταν πολύ σημαντικό και πολύ δύσκολο σου 3 πόντων. Πάλι στο ελάχιστο η διαφορά. Ο Μπιέση έβαλε τα χέρια του Άλεν και βγήκε νικητής απέναντι στον Γερμανό. Τώρα όμως ο Άλεν υπέπεσε στο ίδιο ακριβώς λάθος. Και η ΑΕΚ έχει ευκαιρία για σκορ στο transition. Ο Χέιλ θα τα καταφέρει. Έχει πάρει μπρος για τα καλά ο Χάντερ Χέιλ στους 14 προσωπικούς με 3 τρίποντα. Πρώτο σκόρερ του αγώνα πια. Καμερίδης και αυτός πολύ καλός από την περίμετρο, ανανεώνει ο Κόρο. Κρατάει η κατοχή μες στο τράφικ. Δεν θα μπορέσει να τελειώσει τη φάση. Μαζεύει ο Κουσμίνσκας.
Συν 3 για την ΑΕΚ. Ο Σμίνσκας πάλι αμαρκάριστος. Τον Λιθουανό όταν τον αφήνεις έτσι προκλητικά αμαρκάριστο. Μωρίσε. Το τρίτο του μακρινό σουτ. Το ένα από αυτά όμως για 1-2 εκατοστά ήταν δίποντο. 39-45. 8ο της ΑΕΚ σε 14 προσπάθειες. Εξαιρετικό ποσοστό. Πίσω από τα 6,75. Χολ. Είδε το κόψιμο του Χόρκλερ. Το τέλειωμα δεν είναι καλό. Ανανεώνει όμως ο Χόρκλερ και παίρνει ζευγάρι βολών. 2 στις 2 Χόρκλερ. 41-45. Έχουν πάει αρκετά ψηλά και οι δύο ομάδες στο σκορ. Και μένουν 93 δευτερόλεπτα. Χέιλ για το τέταρτο του, ναι. Κρεμασμένο, ζητάει και φάουλ. Ο Χάντερ Χέιλ με χαρακτηριστικές κινήσεις. Τέσσερα στα 5 για τον Αμερικανό γκάρντ. Ο Κόρο σε follow κάρφωμα. 43-48. Φάουλ στον Χαμπ. Πριν προλάβει να εκτελέσει. Ήταν το τελευταίο που είχε να δώσει η καρδίτσα. Golden και πάλι έφυγε από τα χέρια του η μπάλα με την κατάλληλη στιγμή, αλλά ο Μπιέση δεν βρήκε στόχο σε μαρκάρι στο σουτ. 43-48, θεωρητικά 2 κατοχές στην καρδίτσα, 1 στην ΑΕΚ. Βεβαίως αυτή η ισορροπία εύκολα μπορεί να ανατραπεί. Προς το παρόν, δίπλαρος με 10 διαθέσιμα για την ομάδα του. Τιμώρησε ο Golden, αλλά υπάρχει φάουλ. Στο άλλο σκέλος, το εκτελεστικό, ήταν η πρώτη του πόντι. 45-48 από μία κατοχή. Χαμπ, ωραία δημιουργία. Golden ως το lay-up. Η ΑΕΚ πάει στους 50 από ημίχρονο. Σχεδόν όλος ο χρόνος, περίπου 1,5 δεύτερο. Η απόκληση για την καρδίτσα. Η ΑΕΚ δεν έχει φάουλ να δώσει. Συν 5 για τους φιλοξενούμενους. Οι γηπεδούχοι μπορούν να το μαζέψουν. Άλλον με τον Χέιλ κοντά του. Κρεμασμένο το σουτ, αλλά στον στόχο μεγάλο και αυτό. Από καλύτερη πάσα. Να δούμε. Ο Golden τελικά από αρκετά μακριά. Ο Χαμπ δεν ήθελε και πολύ. Αρκετά καλό ήταν. Ο Μπιέση με Τζίπογλου και Golden. Πρώτη κατοχή για την Ένωση. Wells, Χόρκλερ, Λιούις που επιστρέφει μετά από ώρα. Δίπλαρος και ο Κόρο. Οι 5 για τον Νίκο Βανικολόπουλο. Golden δεν σκόραρε. Μάχη για το rebound. Κέρδισε ο Χαμπ με Τζίπογλου και πάλι στον Αμερικανό που συνεχίζει όπως ακριβώς στο πρώτο μισό. Άλλο ένα τρίποντο από τον Πρέντις Χαμπ. Στους 15. Το τέταρτό του. Το deflection του Δίπλαρος με τον Τζίπογλου. Εκτέλει ο Νίκος Δίπλαρος. Η αναπήδηση ευνόησε τον Χόρκλερ. Καινούργια 14 στους γηπεδούχους. Λιούις. Πάλι στο drive για να πασάρει στον Οκόρο. Ο τελευταίος που κάνει κατοχή. Μπερδεύτηκε ο Golden, ξόδεψε λίγα δευτερόλεπτα. Ο Μπιέση στα 7 έβαλε τα χέρια του αντικανονικά. Ο Λιούις καινούρια 14. Golden και πάλι βρήκε ένα κενό, εκτέλεσε, όχι η καλύτερη επιλογή. Η καρδίτσα προσπαθεί να βρει ανοργάνωση στην αντιπαλή άμυνα. Θεωρητικά τα κατάφερε, αλλά είναι ο Χόρκλερ που με follow πήρε παραμάζωμα συμπαίχτες και αντιπάλους, σκόραρε το 50-53. Χόρκλερ έχει κάνει καλή δουλειά και σε πράγματα που δεν αποτυπώνονται στη στατιστική. Να γίνεται δημιουργός από το short roll. Έχει λειτουργήσει αρκετές φορές για την ΑΕΚ, εδώ όμως έφερε λάθος. Κατοχή στους γηπεδούχους που μπορούν να το φέρουν στο ελάχιστο και να ισοφαρίσουν.
Διπλάρος, όχι καλύτερη πάσα. Επαφή, ναι, όχι τελικά. Ο νικητής του Champions League αλλά και του κυπέλου τότε με τελικό με τον Ολυμπιακό το 18. Σπουδαίες στιγμές για την ΑΕΚ. Και άλλη φορά που η άμυνα λειτουργεί για την Καρδίτσα. Δίπλαρος, ένα φάουλ από τον Νετζίπογλου. Κοίτητα του δίπλαρου περισσότερο. Δημιούργησε μια αίσθηση ότι μπορεί να είναι και αντιαθλητικό. Wells, ενδιάμεσο σουτ. Σίδερο, άλλο ένα τυπ του Χόρκλερ. Καινούρια 14. Η μπάλα θα περάσει εκτός γραμμών. 9 διαθέσιμα. 3 για την ΑΕΚ μετά από 2 και 15. Δίπλαρο στα 3 δευτερόλεπτα ο Λιούις στο φινάλε της επίθεσης. Σπουδαίο σουτ. 53 όλα έχουν μπει ούκο λίγα. Που είναι και υποπίεση χρόνου και υποπίεση αντιπάλου και για τις δύο ομάδες. Από τα συστατικά που έχουν κάνει το παιχνίδι πάρα πολύ ενδιαφέρον ως τώρα. Ο Μπιέτσι, ωραίες κινήσεις. Εκτελεί ο Χαμπ. Αυτή τη φορά δεν του έκανε το χατήρι για αναπήδηση. Και τώρα η Καρδίτσα μπορεί και να προσπεράσει. Λιούις. Με ταμπλό έχει πάει. Ο πάντως προς το παρόν παραμένει. Θα δούμε αν θα διαφοροποιήσει τις επιλογές του Βανικολόπουλο σε λίγο. Ο Μπιέση κέρδισε το φάουλ νωρίτερα και ήταν μια καλή συμφορά στο αμυντικό σκέλος. Ο Χαμπ έχει μια-δυο ξοδεμένες προσπάθειες. Εδώ ο Γκόλντεν ξοδεύει το challenge ο Βανικολόπουλος. Ως έχουν τα πράγματα, 53 όλα. Εκτελεί ο Λιούις και αυτό. Ο Λιούις είχε κάνει ένα πάρα πολύ καλό πρώτο ημίχρονο και επιστρέφοντας είναι πάλι ζεστός στους 19. 4 στα 5. Όχι τόσο ζεστός όσο ο Χέλ, γιατί ο Χέλ το έκανε σε λίγο χρονικό διάστημα, αλλά και ο Λιούις είναι πάρα... Ο Μπιέση, πολύ ωραία κίνηση. Ο Γερμανός είναι ενδιαφέρουσα περίπτωση παίχτη. Πρώτο μισό της σεζόν στην Dijon, γαλλική ομάδα που είναι αντίπαλος του ΠΑΟΚ συμπληρωματικά μέσα τη βδομάδα για το FIBA Europe Cup. Έχει περάσει όμως και από την Bayern και από την Bamberg, ενώ ο Καμπερίδης σκοράρει ένα ακόμη τρίποντο. Μετά τα δύο του Λιούις, αυτό του Καμπερίδη. Και πλέον η επίδοση της Καρδίτσας είναι συγκρίσιμη για να ξεμακρύνει πάλι η ΑΕΚ με τον Χέιλ. 59-58. Πήγα να πω στο ξεκίνημα μετά το πρώτο δίλεπτο, τρίλεπτο ότι οι δύο ομάδες δεν έχουν την ίδια επίδοση με το πρώτο μισό, αλλά οι τελευταίες κατοχές θυμίζουν κάτι από πρώτο μισό. Ο Μπιέση και πάλι καλή άμυνα. Ο δίπλωρος μαζεύει 6 δευτερόλεπτα στην Καρδίτσα. Μπερδεύτηκε ο δίπλαρος, είναι ζήτημα αν θα προλάβει τον χρόνο. Δεν τον πρόλαβε. Αυτό που έκανε δεν ήταν σουτ, απλά για να μην του μείνει μπάλα στα χέρια. Καβερίδης δεν είναι η πρώτη φορά που ξοδεύει ένα φάουλ. Τις δύο ομάδες και ιδίως στα rebound, καθώς τώρα τόνισαν ότι είναι στο κρίσιμο σημείο το παιχνίδι. Κατοχή για την Ένωση με τον Πρέντις Χαμπ, ο οποίος είδε το κενό, σκοράρει με το αριστερό layup, σκοράρει για να δώσει μπροστά, για να φέρει μπροστά την ΑΕΚ. 59-60. Άλλη μια εναλλαγή. Άλλη μια αλλαγή προβαδίσματος. Περισσότερο τρίποντο για την Ένωση, όπως μπορείτε να δείτε. Τα χέρια του Χέιλ κερδίζουν καινούρια κατοχή. Το τέλειωμα δεν είναι καλό. Φάουλ είναι στη διεκδίκηση του rebound. Η μπάλα θα μείνει στην 19, δίνοντας μαζεμένο σκορ. Με τον Κασελάκη στο 4 και τον Χόρκλερ στο 5 ξανά. Η Καρδίτσα μένει με κλασικό σέντερ, τον Golden δηλαδή, η ΑΕΚ. Γιατί στις προηγούμενες περιπτώσεις είχε απαντήσει ο Σάκοτα. Καμπερίδης βλέπει ένα καινοδιάστημα, στόχο όμως δεν βρήκε. Μένει το συν 3 της Ένωσης. Πάλι ο Χαμπ. Και αυτός
σε εξαιρετικό απόγευμα στους 19. Πρέντις Χαμπ έχει βάλει 4 τρίποντα, έχει πάει μερικές φορές στο drive. Πολύ γεμάτο και το δικό του παιχνίδι. 20 ο Χέιλ. Πρώτος συμπαραστάτης του με 12 ο Άλεν. Χωρίς φάουλ έκλεψε ο Χαμπ και ευκαιρία από την assist του για τον Ομπιέση. Κάρφωμα του Γερμανού. Καλό momentum. Από την αμυντική συμπεριφορά η οποία έχει φέρει την ΑΕΚ μπροστά με 7 πόντους. Από την άλλη πλευρά ο Ντράγκας Άκοτα ζήτησε την ίδια προσπάθεια και τόνισε ότι πρέπει να περιμένουν τα μακρινά σου των γηπεδούχων. Οι οποίοι τώρα θέλουν να μαζέψουν το μείον 7. Με Χολ και Άλεν. Κασελάκης που δεν είναι πολύ ζεστός στο παιχνίδι. Είχε ένα θέμα τραυματισμού εδώ, όμως δημιουργεί εξαιρετικά για να καρφώσει ο Χόρκλερ. Κασελάκης ανάμεσα στις πολλές ομάδες που έχει γυρίσει. Και η ΑΕΚ έχει φορέσει τη φανέλα της τη σεζόν 14-15. Ο Σμίνσκας για να δημιουργήσει από το post. Ο Μπιέση στο σίδερο, μακρινό rebound του Καμπερίδη. Η διαφορά στους 5. Κασελάκης φλέρταρε με το λάθος. Τόσωσε ο Λάγκστον Χολ. Πάλι καλή κυκλοφορία. Άλεν αμαρκάριστος. Χαμένη προσπάθεια που δεν είχε πίεση εδώ. Η ευκαιρία της Καρδίτσας να το φέρει στους δύο πέρασε. Ο Χόρκλερ έχει μείνει στον Πρέντις Χαμπ. Θα τραβηχτεί για να σουτάρει για 3. Ανανέωσε ο ίδιος. Κουσμίνσκας σαν να παίζουν ρολόι. Το δεύτερο του Λιθουανού στον στόχο 61-69. Τρίτος πυλώνας για το σκοράρισμα της ΑΕΚ. Ο Κουσμίνσκας δίποντο ήταν. Τουλάχιστον να μην είμαι σίγουρος. Το ένα ταμπλό γράφει 61-68, το άλλο 61-69. Για τρίποντο φάνηκε πάντως. Κασελάκης θα δημιουργήσει ο Χολ για να απαντήσει. Δεν μπορεί. Μαζεύει ο Μπιέση. Μένουμε στο 61-69 που πράγματι αυτό είναι. Ο Κουσμίνσκας πρέπει να ήταν και αρκετά πίσω από τα 6-75. Ούτε καν αμφισβητούν δεν ήταν. Πράγματι για 3. Κι άλλο όχι. Ο Λιθουανός δεν βρήκε στόχο. Αλλά είπαμε ο τρίτος πόλος στο σκοράρισμα με 15 πια. Εκτός από Χέιλ και Χαμπ. Μια ανάσα από τον Άλεν εκεί που η Καρδίτσα είχε χάσει την επαφή της. 63-69. 80 δευτερόλεπτα ακόμη για να ολοκληρωθεί η τρίτη περίοδος. Καλή άμυνα 2 και 3 παιχτών. Το stop στον Πρέντις Χαμπ. Εδώ η ΑΕΚ είχε φάουλ να δώσει, αλλά ο Χέιλ δεν πήγε δυναμικά, πήγε καλύτερα και το ξόδεψε αυτό το. Με Τζίπογλου με τον Άλεν. Πήρε το screen του Κασελάκη, έμεινε με τον Κουσμίνσκας. Χτυπάει τον 35χρονο πια Λιθουανό και θα φτάσει στο lay-up. Μαζεμένη πόντι του Άλεν για να έρθει η διαφορά στους 4 πια. Μπήκαμε στο τελευταίο λεπτό. Χέλ δημιουργεί πάρα πολύ όμορφα και όμως το χάσανε Τζίπογλου. Αλλά ανανέωσε ο ίδιος. Δεν τα καταφέρνει ούτε στη δεύτερη προσπάθεια. Παράπονα από τον Σάκοτα στον Τζίπογλου που έχασε το άχαστο. Αλλά συμβαίνει. Κασελάκης. Θεωρητικά από μία επίθεση ο καθένας. Χολ. Λιούις θα πάρει φάουλ του Χέλ και αυτό το φάουλ είναι φάουλ βολών. Ήταν το 5ο ομαδικό. 0 στις 2. Χαμένη ευκαιρία. Όλος ο χρόνος για την ΑΕΚ. Μάζεψε ο Χέιλ, δεν άλλαξε 65-69 και αυτό το συν 4 η ΑΕΚ μπορεί να το διευρύνει πριν την τέταρτη και καθοριστική περίοδο. Χέιλ με διάθεση να ξοδέψει τα δευτερόλεπτα και να πάει μόνος του. Μπερδεύτηκε, έκανε το λάθος, δεν ξέρω αν θα προλάβει η Καρδίτσα, ο Άλεν μάλλον θα επικρατήσει, θα έχει πλεονέκτημα. Είτε με πολλαπλή ισοβαθμία, είτε με πιθανή νίκη της ΑΕΚ που θα πάει στις 8 μόνη. Τρίτη, τουλάχιστον μέχρι αύριο, αν ο ΠΑΟΚ δεν κάνει το θαύμα. Αλλά προς το παρόν, ο Κόρο παίρνει τον διάδρομο, κερδίζει το φάουλ και εδώ το σκέφτονται οι διαιτητές. Πολ με τον Καράμπελα απέναντί του. Άλεν, ο πιο αποπαραγωγικός παίκτης της Καρδίτσας
στην προηγούμενη περίοδο που κράτησε την ομάδα του κοντά στο σκορ και συνεχίζει στα 7-69. Τρέβον Άλεν στους 18. Ανέβηκε και αυτός πάρα πολύ στην παραγωγικότητά του. Χέιλ δεν του δίνουν ούτε μισό μέτρο όπως βλέπετε οι αμυνόμενοι. Εδώ δημιουργεί για τον Σκορδίλη. Νετζίπογλου νωρίτερα δεν τα κατάφερε. Καλύτερα τώρα. 67-71. Σκορδίλης ξεφορτώθηκε εντός αγωγικών έγκαιρα την μπάλα, δημιουργώντας ουσιαστικά το πλεονέκτημα για τον Νετζίπογλου. Λιούις άφησε στον Χολ στα 7 δευτερόλεπτα. Τον Κουσμίνσκας πήγε στο drive, καλό τελειώμα με ταμπλό. Άλλη μια απάντηση πάλι στο καλάθι. Θυμίζω, παρότι κάποιες στιγμές υπήρξαν διαφορές των 8 ή των 9 πόντων, καμία ομάδα δεν μπόρεσε να ξεκολλήσει από την άλλη. Είναι πάρα πολύ ανταγωνιστικό το παιχνίδι σε όλη τη διάρκεια. Χέλ για ένα ακόμη, κακό σουτ. Δεν έπιασε ούτε Στεφάνη, μάζεψε ο Κασελάκης. Πάλι transition θα ψάξει η καρδίτσα με τον Λιούις. Δύσκολη εκτέλεση, μάζεψε ο Σκορδίλης. Σε υψηλότατη ένταση παίζεται το παιχνίδι. Κασελάκης ξοδεύει το φάουλ στον Καραμπέλα. Κουσμίνσκας, φάουλ από τον Κασελάκη. Χέιλ. Στις τελευταίες φάσεις έχει πάρει ρόλο, μένει το 69-71. Αποσύρθηκε ο Νετζίπογλου. Επιστροφή για τον Ομπιέση. Πίεση από τον Καράμπελα στον Χολ. Καθυστέρησε λιγάκι τον point guard στην παίκτη του πέρσι. Άλεν με τον Χέιλ για την προσπέραση. Δεν τα καταφέρνει, μάχη νικητής ο Σκορδίλης. Είναι η άλλη μια λύση. Και εδώ θα καρφώσει κιόλας. Βγάζει ο Σκορδίλης με μια σειρά πολύ θετικών προσπαθειών. Ο Σκορδίλης δεν είναι βεβαίως χθεσινός στα 37 του, κάποτε πρωταθλητής με τον Παναθηναϊκό, με μικρό έστω ρόλο, το 2013. Πόντα βρίσκει χρόνο συμμετοχής και ανταποκρίνεται, αν μη τι άλλο. 69-73. Χολ, κακό τελείωμα αυτή τη φορά. Μάζεψε ο Κουσμίνσκας. Τελευταίος που κάνει επαφή είναι ο Κουσμίνσκας. Γιατί παραπάνω από 7 λεπτά ακόμη. Ένα παιχνίδι που είναι σε όλη τη διάρκεια του εξαιρετικά ανταγωνιστικό. Κανείς δεν έχει πάρει μεγάλα προβαδίσματα. Ακόμη και όταν πήγε να το κάνει, ο αντίπαλος επέστρεφε. Καράμπελας στον Χέιλ που έχει μείνει λίγη ώρα κρύος. Εδώ δημιουργεί για τον Ομπιέση. Τελευταίος που κάνει επαφή ο Γιώσουα Ομπιέση. Δεν αλλάζει το 70-73. Οι παιδούχοι με την ευκαιρία να το φέρουν στον πόντο ή και να ισοφαρίσουν. Λιούις για 3. Κακό σουτ. Έχει πέσει η παραγωγικότητα. Δεν ήταν και δυνατό να μείνει τόσο ψηλά εδώ που τα λέμε. Οι δύο ομάδες είχαν κάποια στιγμή πάνω από 50% και οι δυο. Χαμπ. Διεκδίκηση στο rebound, νικητής ο Κασελάκης. Το 70-73 δεν αλλάζει. Πάμε σε ένα δεύτερο ημίχρονο πολύ λιγότερο παραγωγικό, αλλά με υψηλή ένταση. Άλεν είναι πάρα πολύ ζεστός. Δεν έχω σίγουρο το στατιστικό, αλλά δεν αποκλείεται να έχει βάλει όλους τους τελευταίους πόντους, τους 10 τελευταίους πόντους της καρδίτσας. Χέιλ για την απάντηση. Ο Άλεν θα μαζέψει και το rebound, ο καλύτερος της ομάδας του ως τώρα. Μένει με το Σκορδίλη. Έχει αρκετό χρόνο ακόμη, 12 δεύτερα. Πάλι από την αρχή ο Άλεν. Τώρα με τον Κουσμίνσκας ελευθερώνεται, εκτελεί. Τρομερός. Πράγματα και θάμα. Από την καρδίτσα προφανώς και υπάρχει ικανοποίηση για την ανατροπή του σκορ. Τονίστηκε ότι ο Λιθουανός forward της ΑΕΚ θα πάρει περισσότερες πρωτοβουλίες. Το περιμένει ο Νίκος ο Πανικολόπουλος.
Βεβαίως και η ΑΕΚ έχει τις προσωπικότητες για να βγάλουν προσωπικές φάσεις σε αυτά τα λεπτά. Και όμως του φεύγει μπάλα από τα χέρια. Και η πάσα του OBS δεν ήταν πλέον ασφαλής, είναι η αλήθεια. Momentum για τους Θεσσαλούς. Πάλι Άλεν θα πάρει μπάλα, προφανώς. Για τρεις ξανά. Κι άλλο. Συν 5 με τον Άλεν. Σας χρωστάω πόσοι συνεχόμενοι είναι οι πόντοι για τον Άλεν. Μεσολάβησε ένα καλάθι του Langston Hall. Γιατί αλλιώς θα ήταν ακόμη παραπάνω. Αλλά οι 9 τελευταία είναι δική του. Και οι 2 τελευταίες μάλιστα προσπάθειες για 3. Η προσωπική του το μάζεψε στο φινάλε της προηγούμενης περίοδου. Ο Μπίεση ελευθερώθηκε. Φάουλ όχι από τον Οκόρο ψηλά, νομίζω από τον παίχτη που μάρκα. 74 από τον Γερμανό. Η ΑΕΚ όμως δεν έχει εύκολο σκορ σε αυτές τις τελευταίες κατοχές. Και αυτό είναι μειονέκτημα. Βγαίνει δυναμικά ο Άλεν, υποπίπτει σε φάουλ. Δεν υπάρχει φάουλ. Άλεν έμεινε κάτω, Χέιλ. Κασελάκης κυκλοφόρησε για τον Λιούις. Δίπλαρο στη γωνιά, ελευθερώθηκε. Στα 2 δευτερόλεπτα προλαβαίνει ο Λιούις. Και εκτελεί και στον στόχο, μεγάλο σουτ. Στο φινάλε των 24, συν 7. Έχει βάλει πολλά τέτοια η Καρδίτσα. Ο Σμίνσκας ελευθερώνεται, σκοράρει με ταμπλό. 81-76. Ο Σμίνσκας δίνει μια ανάσα στην ΑΕΚ τη στιγμή που τη χρειαζόταν. Σε ένα μπαράζ τριπώντων με Άλεν και Λιούις πριν. Τον Άλεν δεν σκόραρε αυτή τη φορά. Μάζεψαν με τον Golden. Το transition εκτελεί και βρίσκει στόχο ο Χαμπ. Άλλο ένα μεγάλο σουτ. Είναι η ικανότητα συγκεκριμένων παιχτών της ΑΕΚ να σκοράρουν μέσα από προσωπικές φάσεις. Και εδώ ο Χαμπ το κάνει σχεδόν χωρίς να υδρώσει. Μετά το καλάθι του Σμίνσκας 5-0. 6-0 αν βάλουμε και το Βιέση. Όχι, το Βιέση ήταν στους 78. Πάντως η ΑΕΚ επέστρεψε στο καλάθι πια. Και βάζει πίεση στον δίπλαρο. Ο οποίος θα εκτελέσει πάλι υποπίεση. Φυσικά και δεν βρήκε ο Στεφάνη. 2 μαζεμένες καλές άμυνες για την ΑΕΚ. Χέιλ πάει να βρει τον Golden, αλλά εδώ πήρε μεγάλο ρίσκο. Χέιλ να ψάξει τον Golden. Πάμε λοιπόν, τώρα που όλα μετράνε παραπάνω. 3 λεπτά. Σε ένα εξαιρετικό παιχνίδι, μετάδοση της ΕΡ3 για τη 13η αγωνιστική στην Stoichman Greek Basketball League. Ο Κασελάκης κυκλοφορεί δίπλαρο σε σουτ πολύ καλύτερων προοπτικών από τις προηγούμενες προσπάθειες του, όπου απλά πετούσε για να μην του μείνει μπάλα στα χέρια. Ανανέωσαν οι παιδούχοι. Κασελάκης στο post με τον Χαμπ. Θα ψάξει δημιουργία για τον Οκόρο, ο οποίος έκανε μια αχρίαστη προσποίηση, αλλά έφτασε στο lay-up. Ο Σάκο τα ζητάει από τους παίχτες του, μάλλον διαμαρτύρεται τους παίχτες του γιατί δεν έσπευσαν να κάνουν φάουλ στον Οκόρο πριν εκτελέσει. Γιατί έκανε την προσποίηση και τους έδωσε χρόνο. Δίκιο έχει ο βετεράνος Σέρβος τεχνικός. Συν 4 για την Καρδίτσα. Πολύ χορταστικό βράδυ εδώ στο Γιάννης Μπουρούσης. Golden κράτησε ισορροπία, έχει και δεύτερη προσπάθεια, όχι. Υπάρχει ζευγάρι βολών, κέρδισε πάλι. Στους 2 η διαφορά. Μπήκαμε στο τελευταίο δίλεπτο για την ακρίβεια, 1:45. Σημειωτέων η ΑΕΚ έχει ένα ακόμη φάουλ να δώσει. Αυτό που φώναζε ο Σάκο ήταν νωρίτερα ότι δεν έδωσαν οι παίχτες του. Πολύ δύσκολο, θα έλεγε κανείς εξεζητημένο περάσει. Κάπου 1,5 λεπτό, τώρα που όλα έχουν μεγαλύτερο βάρος. Χαμπ με τον Άλεν να μην του δίνει χώρο βεβαίως. Ο Μπιέση πάει αμέσως στο post, φάουλ και ο Γερμανός θα πάει στη γραμμή γιατί η Καρδίτσα ούτε τη δεύτερη. Εδώ ήταν ένα μεγάλο δεζαβαντάζ για την ΑΕΚ, 2 χαμένες βολές και ευκαιρία να φέρει το μάτι στην ισορροπία, αλλά υπάρχει χρόνος για οτιδήποτε. 1-10. Η ΑΕΚ έβγαλε μια σειρά από καλές αμυνές, ο Κασελάκης δεν βρίσκει στόχο, ανανέωσε ο Λιούις.
φάουλ που κερδίζει Καρδίτσα, που επαναφέρει όχι με ακρίβεια και έγινε το λάθος, η ΑΕΚ κερδίζει. Καλή άμυνα και κατοχή για την Ένωση. Χαμπ, τον ακολουθεί ο Κόρο ως τα 7-8 μέτρα. Ο Χαμπ θα σουτάρει όμως. Ψηλά ο Λιούις. Εκατέρωθεν κακές επιλογές στις τελευταίες φάσεις. Προφανώς και η Καρδίτσα θα ξοδέψει δευτερόλεπτα, μένουν 30. Για τα δικά της είναι 12. Αν σκοράρει, παίρνει απόσταση 2 κατοχών. Ο Άλεν θα πάρει βολές, δεν μετράει το καλάθι. Ήταν ξεκάθαρη η υπόθεση. Αν άκουσες κάτι. Η συμβουλή του Παπα-Νικολόπουλου ήταν για το πώς θα μπει η μπάλα μέσα και αυτό ακριβώς έγινε. Να είναι οι 4 παίκτες στην ευθεία και να Έχει τη δική της ευκαιρία να πάει σε φάουλ που θα δώσει 2 βολές. Κέιλ, Χαμπ. Κι όμως η ΑΕΚ πήγε σε γρήγορη εκδήλωση διπόντου με τον Ομπιέση. 84-83. Ο Λιούις θα βάλει την μπάλα στο παρκέ. Στον Κασελάκη, γρήγορα το φάουλ από τον Χαμπ. Λεωνίδας Κασελάκης στις 2 από τον Έλληνα forward. Αναφορά χωρίς την ευκαιρία για φάουλ στην ΑΕΚ. Κέιλ για δίποντο ή τρίποντο. Κέιλ ξοδεύει δευτερόλεπτα, μπήκε εντός διπόντου, κυκλοφορεί εκεί όπου έρχεται ο Χαμπ, δεν σκόραρε, δεν υπάρχει σφύριγμα.